Ναι, μιλάς πολλά. Λοιπόν, γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε. Καλά, εμείς θα είμαστε τέλεια. Στους 150 subscribers θα κάνω giveaway. Στους 150 subscribers να το κάνετε join στο Silla Brain για 2 secret lucky block. Στους 140 subscribers το plan για 6, 7. Οκ, αυτά που σας είπε ο άλλος χαζός. Ξέρετε, εκείνος που κάνει πρωινές ρουτίνες. Γι' αυτό θέλω να με φτάσετε γρήγορα σε αυτήν την εβδομάδα και στην άλλη εβδομάδα. Και εσείς που βλέπετε το βίντεο τώρα μπορεί να είστε τυχεροί. Γι' αυτό κάντε like και subscribe και να πείτε και στους φίλους σας ξαδερφιά να μην κάνουν subscribe για να φτάσουμε 135 πρώτα. Και τα λέμε!